κόρης σου της Νιώπαλης. Προσπέφτω. Σκορπάς τα λόγια σου. Πότε δεν θα με πείσεις. Με διώχνει. Διόλου. Να παραμισάρεις. Δεν αγαπάω εσένα περισσότερο από το σπίτι μου. Πατρίδα, όσο τώρα τύψη σε φέρνει. Αλήθεια. Εκτός από τα παιδιά μου. Κι εγώ. Πιο πολύ την πόλη μου λατρεύω. Αλίμονο τους ανθρώπους. Ο έρωτας. Κακό μεγάλο. Μα πάει κι αυτός καθώς νομίζω με την τύχη. Βία! Μη σου ξεφύγει ο έφυγος της συμποράς αυτή. Σύρσου! Σύρσου εννοητή! Κι απάλλαξε με από τα βάσανα. Βρίσκομαι εγώ σε βάσανα κι άλλο. Δεν θέλω. Γρήγορα τον δούλου με τα χέρια. Θα σε πετάξουν έξω με τη βία. Μη φτάσεις κρέο ως εκεί. Σου γυρεύω. Μόνο. Ενόχληση.